κοντά μου. Δεν έχω άλλο μέσα, παιδιά. Δεν σκότωσε και τον άλλον. Έχει χαλάσει το κουμπί από ό,τι ξέρω. Ναι. Γιατί δεν έχει ο άλλος. Μη φάγανε να jumpscare, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, λοιπόν. Λοιπόν, ακούστε με, κοιτάξτε. Κάτσε, λοιπόν. Πρέπει να επιβιώσουμε. Λοιπόν, παιδιά μου κυνηγάει. Ωραία, γεια σας παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια.